Around, got the whole thing wobbling, wobbling, wobbling. When I come around, got the whole thing wobbling, wobbling, wobbling. Γαμώ το κέρατό μου, γαμώ. Τον Αλέξη, τον Βλάκα και τον Δημήτρη που δεν νιώθουνε. Μόνος μου ρε πούστη. Είχα καρία ρε προπονητού. Είχα πάρει τον ΠΑΟΚ, είχα ολοκληρώσει μια σεζόν ολάκερη. Να. Είναι βράδυ τώρα, πολύ βράδυ είναι και δεν μπορώ να βρίσω τώρα όπως θέλω. Έλα Ράσφορντ! Έλα Ράσφορντ! Έλα ρε Ράσφορντ, έλα! Αντίος αμίγκος, los pulos te quitsiriuditos. Άγια. Το αυτοκίνητο μυρμηνιακή διαβήτα ομικρονίτα παρακαλείται να μετακινηθεί και τίποτα ζει. Μισή ώρα να πάει κάποιος πάνω ρε. Ποιος είναι ο Νούνο Ράις ρε. Αυτός έφαγε κόκκινη με τον Απόλλωνα και έβαλε γκολ εδώ ρε. Δεν υπάρχουν αυτά ρε. Κοίτα εδώ. Ρε διαμαντάκο αγαμίσου αγόρι μου τώρα. Άιντε γάμο τον αντίθετο. Βγάλτε σωστά. Βγάλτε σωστά. Βάλ' το εκεί. Τι παλιά πέρασε ρε παιδιά. Ρε γυρίστε ένα μαρκάρτερ. Τι είναι αυτά ρε. Πέναλτι ρε. Έλα ρε, μην το χάνεις ρε, έλα ρε. Άντε και γαμίσου τώρα βγες έξω, βλάκα. Βλάκα. Βάλ' το μωρέ, βάλ' το ρε. Σουτ. Σουτ. Γκολ. Οπ. Δοκάρε. Πάρ' το παν, μπράβο. Όχι δοκάρι πάλι, Έλα, τι ατυχία είναι αυτή τώρα ρε πούστη μου. Πω! Μπράβο, φύγε. Γκολ! Επιτέλους! Ναι! Νέο Διαμαντίδης! Όχι. Offside δεν έχει ρε! Τον είδα! Παίρνα! Πέρασε η μπάλα! Ήρεμα. Όχι! Σουτ! Όχι! Πήγα να περάσω τον τερματοφύλακα ρε παιδιά. Άστο ρε που στο πάνω που έβγαινε, άστο. Έλα ρε που στο τώρα! Έλα! Έχω τους καλούς μέσα μαλάκα από τη Φούλαμ! Έστω δυο! Έλα ρε που στο μου τώρα, έλα! Ακόμα δεν έχει βρει ομάδα και δεν με αφήνει να τον πλαισιάσω τον Τζαβέλα. Τόσο χαλβάς είναι. Αφού ήταν σε πάρει κανείς μωρέ μαλάκα. Έλα πίσω στην ομάδα σου εδώ. Έφυγε ο Οτάβιο, μπράβο παιχταρά μου. Τελείωσε το ένας εκεί. Σε αυτόν εδώ τον Οτάβιο. Στον Οκτάβιο, έλα ρε σκόντα. Έλα. Μας βάλει γκολ ο Γκοτζίλα ρε παιδιά. Πάμε ρε Κλάους. Βγάλει την μπροστά, έφυγε. Δεν το χάνει αυτό ο Κλάους. Δεν το χάνει ο παικταράς μου. Εγώ ρε να το σούταρα. Εγώ που είμαι 120 κιλά. Εγώ ο μαλάκας. Εγώ θα το είχα βάλει αυτό. Θα έφτανε εστία. Θα το απέκρουε ο τερματοφύλακας ρε κάτι. Όχι εκεί ρε. Όχι εκεί. Ρε που καταντήσατε έτσι ρε. Ρε βγάλε τη φανέλα ρε. Καλή μπαλιά. Μπράβο. Ναι, ποιος έβγαλε αυτή την κάθετη, ποιος την έβγαλε την κάθετη ρε παιδιά. Αυτός είναι, έχει βγάλει 2 μπαλιές αυτός ο παίχτης ρε παιδιά. Άντε ρε Κλάους, έβαλες γκολ ρε πούστη. Ναι ρε Τσίμιροτ! Ναι ρε μικρέ! Ναι ρε με έχει βγάλει άσπρο πρόσωπο ρε αυτός πολλές φορές ρε, έχει βάλει πολλά τέτοια ρε. Ναι ρε Τσίμιροτ! Ναι ρε παιχταρά μου, ναι, η ανατροπή είναι αυτή η λεγόμενη, ναι. Έφυγες, είσαι γρήγορος. Άνοιξε τι κι άλλο, τον περνάς. Μπράβο, βγάλτε σωστά. Φύγε Χαρίση. Όπα. Κάλμα. Σωστή επιλογή θέλω. Σωστή επιλογή. Σουτ! Το σκότωσα. Πάρτι και βγες μπροστά και τρως γκολ. Έντε τώρα, έξω από την περιοχή σουτ μαλάκα. Χριστοδούλου. Σε ανέβασα μαλάκα από τις ακαδημίες, τι να κάνεις. Γι' αυτό τώρα πήρα τερματοφύλακα για του χρόνου.
Φταίω να τα σπάσω όλα τα γαμίσω δόλα! Ρε δεν την αγαπάτε ρε την ομάδα ρε! Για τη φανέλα ρε παίξτε ρε, για κάτι! Ναι! Νόμιζα ότι το χάσα! Ναι ρε Πέλκα! Ναι ρε Πέλκα! Δώσε βρε την μπάλα! Δώσε την μπάλα μωρέ μαλάκα! Άντε γαμίσε το στην μπάλα! Κάνε τρίπλες έξω από την περιοχή μαλάκα! Φάγαμε γκολ! Έλα τώρα! 4 γκολ έχω φάει από τους μαλάκες! Μη φωνάζεις εδώ στο μικρόφωνο. Έχω φάει 4 γκολ από τους μαλάκες τώρα, είναι δυνατόν! Έλα ρε που στο... Ο Ράσφορντ ρε παιδιά. Ο Ράσφορντ βλέπεις άμα είναι παίχτης ο άλλος σωστός, καλός. Από τη United είναι αυτός. Τι περιμένεις, να τα χάσει αυτά? Πώς να τα χάσει? Έλα ρε τώρα. Κάβω ρε Πέλκα. Δώσ' το, μην το χάσεις. Ναι ρε κουλούρι μόλις έβαλα ρε. Ναι ρε Θύμιο. Ναι. Ναι, αυτό είναι με τη μία, ο άλλος το έχει χάσει ρε. Θα παίζει ο μικρός. Αυτός θα παίζει. Μη τραυματιστεί μόνο. Την έχει αυτή την πάσα. Πάντα την είχε. Πάντα την είχε αυτή την πάσα ο Ροντρίγκες. Πάντα την είχε. Πάμε. Πάμε. Ξανά ο ίδιος. Πάμε ρε Νάτο. Νάτο. Όχι. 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 Όχι να σε φάει σκάσικα. Όχι. Όχι. Καλό. Τι εναλλαγή. Ήταν ευγαλμένο από προπόνηση της Νίκης Βόλου στο Παντελήμι της Μαγουλάς. Μία κίνηση θέλω να δω. Κάτσε γιατί έρχεται τον γκολ, έρχεται, ήρθε. Έλα μωρέ, παίρνα μωρέ Ρουφιάνα. Μωρή γάμο το. Καλό. Δεν πάει. Καλώδιο. Όπα, έφυγε το καλώδιο από εδώ ρε. Τι πω ρε πούστη. Σήκω. Τι σήκω Δεν μαλάκα. ξέρεις ότι έχουμε καλώδιο εδώ πέρα. Πού να ξέρω, σήκωσέ το. Βλέπεις παίζω. Παίρνω το από πάνω. Τι έγινε εδώ? Τι συνέβη? Σήκωσέ το ρε Μίτσο. Φύγει μωρέ, χωράω, μπορώ. Σουτ. Σουτ. Τι είναι αυτό ρε. κάνεις, Μιχάλη, Είχα τι πατήσει κάνεις, το από Μιχάλη, πάνω. Αλλό. Δίπλα. Άσε ρε δίπλα. Δίπλα ρε βλάκα είμαι μόνος. Σιγά μην το και θα ρε βλάκα. θα το έχανες. Θα το έχανες. Τι θα το έχανα. Σπάς τη μία δίπλα που είμαι στο κέντρο. Άμα την πιάσεις κάτω δεξιά είναι ο παίχτης μου. Μπράβο, εκεί. Έλα. Δώσ' τη. Και τρέξε με ένα πούστη πάνω, τρέξε. Μόνος σου, μην τη δώσει κανέναν. Μην την ανοίξεις όμως έτσι ρε Μίτσο. Μην την ανοίξεις έτσι, τι κάνεις? Είπα, άμα κλαπεί η μπάλα, το είπα. Ποιος είναι αυτός που το έβαλε? Ο Τσίμιροτ. Μπήκε ρε παιδί, τον έκανα αλλαγή, μπήκε το παιδί, έβαλε γκολ. Εγώ τα λέω. Έλα! Ναι! Αυτό που χρειαζόμουν είναι ένα ντεμαράζ, έτσι, ένα ντεμαράζ ευκαιριών. Ωραία, 3 με 1. Ποιος είναι? Περέιρα, Αντρέα, φύγε Αντρέα! Δώσ' τώρα. Γκολ. Ωραία είναι 2 είναι αυτά. Ωραία είναι αυτά. Ρε Χριστοδούλου, αγόρι μου, πιάσ' την μπάλα. Πιάσ' τη ρε σκατά, έχει. Πάθεια. Μπράβο. Ναι! Ο Ράσφορντ ξανά! Ναι. Αμά έβαλα γκολ. Ευχαριστώ. Όχι. Όχι. Ναι. Όχι. Κοίταξε, είναι όχι. Όχι. Ξανά. Όχι. Από μέσα ρε. Όχι. Φτάνει το όχι. Πήγαινε τώρα οι πράγμα τους μηνύτες, άντε. Όχι.
Εγώ ας πω πώς θα το κάνεις, πρόσεξε. Όχι! Για κάνε το. Όχι! Μην ανησυχείς καναπανέ, θα το κάνεις το Λέξα, μην ανησυχείς. Όχι! Τι όχι, δεν θα το κάνεις. Όχι, κάνω πρόβα. Όχι! Όχι.